ξεκινάω. Δεν θα τραγουδήσω εγώ. Άρα τα λέτε σαν να κοιτάς την αγάπη σου και εδώ και λέτε άλλο μαλάκα. Ένα λεπτό, κλείστο λίγο. Το ένα σαν με κοιτάς, το λέω εγώ. Το άλλο σαν με κοιτάς, μου το λες εσύ. Και μαζί λέμε μη μου μιλάς. Σον. Και εγώ είπα να κάνω θεατρικό. Να, Έλα, πάμε. Αγάπη μου. όλα αυτά να παίρνεις. Ξεκίνα εσύ το σαν με κοιτάς. Δεν πειράζει να παίζω εγώ. Θα το κάνω. Δεν κοιτάζω. Σαν με κοιτάς. Το μπούτσοκ λέγανε. Ηλιοβάσιλεμα στα μάτια σου. Αχ, φωτιά. Κι εγώ με μέσα στην καρδιά. Λόγα λέμε, ναι μωρή, δεν με κοιτάς, με κοιτάς, σαν με κοιτάς λέμε. Κοίτα τη γάμο την πουτάνα μου, κοίτα τη. Κοίτα τη. Είναι τα μπράτσα σου μια θάλασσα πλατιά. Που μέσα χάνομαι και πνίγομαι βαθιά. Μες στα μάτια της τα νερά σαν με κοιτά. Κοίτα λόγια λίγο. Και μου μιλάς, νιώσεις τα στήθη μου τους τύπους της καρδιάς. Μες στην παλάμη μου το ρίγος της νυχτιάς. Σηκώς, να πας, να μ' αγαπάς μωρή, ναι μωρέ μου μ' και σ' αγαπώ. Τίποτα άλλο, τίποτα να πω. Το καλοκαίρι αυτό θα σβήσω. Άσε απλά να σ' αγαπώ, να σ' αγαπώ. Γιατί χώνεσαι. Λάρε. Μαλάκι το ξυφτήσεις. Ηλίθια. Εγώ πρέπει να κάνω ένα προθετικό βλαμμένο. Θα το κερατό μου.